καλή ρήγη συγκίνησης για όσους βρίσκονται στο χώρο της παρέλασης, αλλά και για όλους εσάς που μας παρακολουθείτε σε ολόκληρο τον κόσμο και μέσω του ραδιοφώνου 102 της E3. Η ελληνική εταιρεία Μάντζαρος λοιπόν, με τη μουσική της, είναι σημαντική ιστορία και παρουσία στα πολιτικά δρόμενα της πατρίδος με έδρα την Κέρκυρα. Θα ακολουθήσει το Λύκειο Ελληνίδων με αφορμή τον εορτασμό της 28ης Οκτωβρίου 1940. Ο Υπουργός Παιδείας και Θρησκευμάτων Ευρυπίδης Λιανίδης αναφέρει ότι σήμερα, μισό αιώνα και πλέον μετά τα ηρωικά γεγονότα, ο εορτασμός της ελληνικής επετείου δεν πρέπει να μας έχουν αποδείξει ότι ξέρουμε να ορθώνουμε το ανάστημά μας. Αυτό είναι και το μήνυμα του έπους του 40 και που θα παραμείνει πάντοτε επίκαιρο για κάθε άνθρωπο, για κάθε λαό που θέλει να ζει ελεύθερος, που ξέρει να αγωνίζεται για την ανεξαρτησία του, που θέλει να ορίζει το μέλλον του. Αυτό το μήνυμα μας προτρέπει να αναλογιζόμαστε πάντοτε ότι είμαστε ένας λαός που σε κρίσιμες στιγμές της ιστορίας υπερασπίστηκε πανανθρώπινες αξίες πέρα από κάθε προσδοκία, με δυσμενείς συσχετισμούς και αντίξωες συνθήκες. Αυτό σηματοδότησε το έπος του 40 και η μεγαλειώδης εθνική μας αντίσταση που ακολούθησε. Και περνάμε στα πεζοπόρα τμήματα των ενόπλων δυνάμεων, η μουσική του Σώματος Στρατού και η φρεγάτα Ύδρα, ένα υπερσύγχρονο πολεμικό πλοίο, ένα από τα πλοία του στόλου μας, του πολεμικού ναυτικού, η άλλη δύναμη της πατρίδος, η θωράκιση από πλευράς θάλασσας, ιδιαίτερα αξιόλογη. Η προηγείται η μουσική του Τρίτου Σώματος Στρατού, η μπάντα της στρατιωτικής μουσικής και ακολουθούν η παρασημοφορημένη σημαία της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων και ο λόγος μαθητών της σχολής. Η μπάντα της στρατιωτικής μουσικής δεν ψυχαγωγεί μόνο τα στρατευμένα παιδιά του λαού μας, της πατρίδος μας, αλλά συμμετέχει και σε πολλές εορταστικές εκδηλώσεις της συμπρωτεύουσας και της ευρύτερης περιοχής της Μακεδονίας. Η Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων και ο λόγος μαθητών της σχολής περνούν μπροστά από την εξέδρα των επισήμων και είναι στους δέκτες σας η νεαρή βλαστή του στρατεύματος, η ελπίδα της πατρίδας και του έθνους, οι αυριανοί γείτονες του στρατού μας. Με τετραετή φοιτηση στη σχολή, οι Ευέλπιδες αποκτούν ευρύτατη στρατιωτική, σύγχρονη εγκυκλοπαιδική και επιστημονική μόρφωση και παίρνουν όλα τα εφόδια που τους είναι απαραίτητα ώστε να γίνουν ικανοί γείτονες της στρατευμένης μας νεολαίας. Η πίστη τους στη δημοκρατία και την ελευθερία, ο νεανικός ενθουσιασμός και η ετοιμότητα να αγωνιστούν μέχρι την τελευταία ρανίδα του αίματός τους για την εξασφάλιση της εδαφικής ακεραιότητας της πατρίδας είναι τα κύρια χαρακτηριστικά της ψυχής των Ευελπίδων μας. Τους βλέπουμε σε άψογο σχηματισμό μπροστά από την εξέδρα των επισήμων και θα ακολουθήσει η Στρατιωτική Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων με έδρα τη Θεσσαλονίκη και με 2 λόγους μαθητών. Εδώ τα στελέχη της Σχολής Ευελπίδων και ο λόγος μαθητών της σχολής. Το αλβανικό έπος αποτελεί ένα ιστορικό ορόσημο στην πορεία του έθνους μας για την απόκρουση της φασιστικής επίθεσης που προκάλεσε τότε τον θαυμασμό του κόσμου. Κατέδειξε τη δύναμη που κρύβει μέσα της η ελληνική ψυχή. Μια δύναμη που στην κρίσιμη εκείνη στιγμή αψήφισε τις δυσμενείς αναλογίες των αριθμών, συσπήρωσε το έθνος ολόκληρο και πέτυχε μια περίλαμπρη νίκη που ανανέωσε την εμπιστοσύνη του έθνους στο μέλλον του και στις δυνάμεις του. Σε άψογο σχηματισμό και σε ένα εντυπωσιακό πλάνο η Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων και στο βάθος η Στρατιωτική Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων που συμμετέχουν στη σημερινή παρέλαση, οι γείτονες των ενόπλων δυνάμεων.
Κυρίες και κύριοι, ο σημερινός εορτασμός της μεγάλης αυτής επετείου θα ήταν στήρος και ανώφελος εάν περιοριζόταν μόνο στην ανανέωση της ιστορικής μνήμης και δεν εξυπηρετούσε μια βαθύτερη εθνική σκοπιμότητα, τον παραδειγματισμό. Αν δεν υπενθύμισε δηλαδή τη μεγάλη αλήθεια ότι ο ελληνισμός μπορεί να πετύχει άθλους. Υπερακοντίζουν τα συνήθη ανθρώπινα μέτρα όταν εμπνέονται από την ιστορία και τις παραδόσεις και προπάντως όταν ο ελληνικός λαός είναι ενωμένος. Οι αλήθειες αυτές μπορεί να φαίνονται κοινότοπες και η επανάληψη λίγο ανίαρη. Είναι όμως ανάγκη να επαναλαμβάνονται για να αποφεύγουμε τους διχασμούς και τα σφάλματα του παρελθόντος που τόσο ακριβά πλήρωσε το ελληνικό έθνος. Στους δέκτες σας, η 71η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία που ιδρύθηκε το 1994 και πάνω από το χώρο της παρέλασης τα ελικόπτερα Συνού με τα οποία μεταφέρονται οι άνδρες της 71ης ταξιαρχίας. Η ταξιαρχία ολοκληρώθηκε τον Οκτώβριο του 2001. Η αποστολή της είναι η άμεση επέμβαση ως δύναμη ενίσχυσης των μαχωμένων ελληνικών δυνάμεων σε κάθε γωνιά της πατρίδος. Για την εκτέλεση της αποστολής, όπως αναφέραμε, διατίθενται τα απαιτούμενα μεταφορικά αεροσκάφη, τα ΣΕ-130 αλλά και τα ελικόπτερα Σινούκ. Η πολεμική σημαία, ο διοικητής και το επιτελείο του τάγματος με 3 λόχους παρέλασης, οι 2 είναι επιφεκιοφόροι, τους βλέπουμε, και ο ένας λόχος με βαρέο οπλισμό πεζικού. Ο ατομικός οπλισμός που φέρουν είναι αμερικανικής κατασκευής διαμετρήματος 5,56 χιλιοστών. Η 71η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία με τον κόκκινο μπερέ για τις ειδικές αποστολές συμμετέχει στη σημερινή παρέλαση, θερμές εκδηλώσεις, χειροκροτήματα και καμάρι από τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Χαιρετούν την σημαία με το πεζικό και τις ειδικές δυνάμεις τώρα που κάνουν την εμφάνισή τους. Είναι η μοίρα των καταδρομών σε 2 λόχους και ένας λόγος ειδικής σύνθεσης. Οι καταδρομείς του στρατού, οι λοκατζίδες, οι γνωστοί μας πρασινοσκούφιδες, ο φόβος και ο τρόμος κάθε εχθρού της πατρίδας μας. Άψογοι σχηματισμοί, επιμηνικό παράστημα, αποφασιστικό βλέμμα, σαν θύελλα ρίχνονται στον αγώνα για να βρεθούν πολύ κοντά στον εχθρό. Βαθιά μέσα στο δικό του χώρο για να τον χτυπήσουν από κατεύθυνση που δεν την περιμένει, να τον ευνηδιάζουν. Οι εξέχωρες στρατιωτικές αρετές σε συνδυασμό με τη σκληρή εκπαίδευση τους δίνουν τη δυνατότητα να ευνηδιάσουν και να εξουδετερώσουν τον οποιοδήποτε αντίπαλο κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες καιρού και δάφους. Και ακολουθεί το πολεμικό ναυτικό με επικεφαλή στη μουσική του τη σημαία της διοίκησης και το επιτελείο του. Η μπάντα του πολεμικού ναυτικού στα 117 χρόνια παρουσίας της έχει να επιδείξει πλούσιο έργο σε κοινωνικό και πολιτιστικό επίπεδο σε όλη τη χώρα και στο εξωτερικό. Έχει παρουσιάσει προγράμματα σε ραδιόφωνο και τηλεόραση, συμμετέχει σε εθνικές επετείους, θρησκευτικές τελετές, ψυχαγωγικές εκδηλώσεις και συμμετείχε και στην έναρξη, αν θυμάστε, των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004 στην Αθήνα. Έχει πάρει μέρος σε διεθνή φεστιβάλ στρατιωτικών μουσικών και σήμερα συμμετέχει στην παρέλαση για την επέτειο της 28ης Οκτωβρίου του 1940, το πολεμικό ναυτικό, η δύναμη στις θάλασσες, εξοπλισμένο με τα υπερσύγχρονα πλοία. Είναι μια εγγύηση δύναμης προς ανακούφιση των στελεχών αλλά και του ελληνικού λαού. Η σημαία της σχολής στρατιωτικών δοκίμων και ο χαιρετισμός του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και των στελεχών. Το ελληνικό ναυτικό που διαδραμάτισε
έπαιξε πρωταρχικό ρόλο σε όλους τους αγώνες του έθνους για την ελευθερία, την ειρήνη, τον ανθρωπισμό και την εδραίωση των δημοκρατικών θεσμών που υπήρξαν δημιούργημα της ελληνικής σκέψης. Το σύγχρονο πολεμικό ναυτικό συνεχίζει τη μεγάλη ναυτική παράδοση του έθνους, εμπνεόμενο σε όλες τις πράξεις του από το παράδειγμα και τις αρετές των αγωνιστών του έθνους. Σήμερα το ναυτικό, με το αμέριστο ενδιαφέρον της πολιτείας και την απεριόριστη αγάπη του λαού μας,